Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο μου. Σήμερα θα φάμε 3 διαφορετικές γεύσεις τάκης. Αυτά. Καλή μας τύχη. Λοιπόν. Δεν χωράει. Ορίστε, εμείς λοιπόν. Αυτό το φύγω. Ωραία. 1, 2. Πρέπει να γίνει και αυτό. Πώς δεν καίγεσαι, φίλε. Πώς δεν καίγεσαι. Είναι τα original. Εγώ στο original έχω πάρει φωτεινή πλούσια. Πάμε στα fuego. Τα fuego είναι αυτά. Όχι, όλο κιόλας. Δείτε πώς είναι τα ψεύδια. Τάκης. Fuego. Fuego, πόσο καυτέρα φαίνονται. Άρα λίγο πράγματα. Άρα και αυτό. Επίσης, 2 θα φάω. όχι, ναι. Επίσης θα σας δείξω και τα άλλα. Original. Ευχαριστώ. Με τη μία. Κάνε τη θέση που θα πάω πάρα πολύ λίγο. Ταύρος. Δεν ένωσα κάτι. Ένωσα. Και το τελευταίο είναι το πιο καυτερό. Αλλά πριν φτάσουμε στο τελευταίο, βάλτε μου ένα like και ένα subscribe για να με ακολουθάτε και να βλέπετε πιο πολλά τέτοια βίντεο. Extra hot. Στο δικό μου και είναι χοντρό. Θα κάνεις περισσότερο. Έλα. 1, 2, 3. Παιδιά, τα λέμε